Σήμερα παίζουμε Minecraft Poker Edition και έχω καλά νέα και κακά νέα. Τα καλά νέα είναι ότι έχω καινούργιο skin και πολύ πιο καλύτερο από το άλλο. Τα άλλα καλά νέα είναι ότι έχω ένα server online που είναι διάφορους παίκτες μέσα από όλο τον κόσμο, τέλος πάντων. Και τα κακά νέα είναι ότι διαγράφεται και βλέπετε ότι δεν έχω το άλλο server που είχαμε που φτιάξαμε το σπίτι. Το έκανα κατά λάθος. Το έκανα κατά λάθος, δηλαδή το διέγραψα κατά λάθος. Και για να μην σας το πω έτσι και να σας πω θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο γεια σας, δεν θα το κάνουμε έτσι. Καταρχάς δεν έχω τέτοιο πώς το λένε σε αυτό το τετράγωνο, έτσι να με δείτε, γιατί θα σας προσπάσω την προσοχή και οπότε θέλω να δείτε μόνο τον αγώνα, δηλαδή όχι εμένα. Μπαίνουμε, πήκαμε, οκ. Ωραίο skin αυτό. Ωραία φίλε. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν πολλοί παίκτες. Και τέλειο. Μπαίνω δεύτερη φορά. Και τέλειο, έλα. Μπορώ, ανεβαίνω. Τέλος πάντων, εδώ μπορούμε να μπούμε σε ένα από όλα αυτά. Μπαίνω σε αυτό. Ναι, τέλεια, φύγαμε. Όχι φύγαμε, πρέπει να περιμένουμε κάποια λεπτά. Πρέπει να μπουν κι άλλοι. Και τέλος πάντων, έχουμε 2,5 λεπτά ακόμα. Οκ, και τώρα μας απέμειναν τόσο 1 λεπτό και 30 δεύτερα. Βλέπουμε εδώ ότι γέμισε η μισή πλευρά μπόλικη, δηλαδή πολλά άτομα, και από εδώ μόνο ένας σκάβει εκεί. Ξέρω ότι εδώ σε αυτά τα servers online μπαίνουμε PC, PlayStation 3-4, ναι, PC, PlayStation, τι άλλο, ναι, αυτά τα δύο, ναι, και tablet, ναι. Αν και είναι διαφορετικά ένα από το άλλο. Βασικά δεν ξέρω στο PlayStation, νομίζω είναι ίδιο με αυτό. Αλλά στο PC αλλάζει. Έχουμε 30 δεύτερα. Okay. Πάντα ήθελα να πάρω που έχει βγει το καινούριο το Minecraft με την ασπίδα, δηλαδή έχει και το αριστερό χέρι που αλλάζει ασπίδα, ό,τι θέλεις τέλος πάντων. Και είναι τέλειο. Αγίτσες. Λοιπόν, 5, 4, 3, 2. Πάμε. Γρήγορα. Diamond. Κάτι έγινε και μας πέταξε έξω. Εμείς έχουμε το 0,14, αλλά αυτό θέλει το 0,14,3. Επειδή δεν έχουμε το 0,14,3, έχουμε το 0,14 σκέτο. Αυτό. Να το γράφει και εδώ πάνω νομίζω. Να, εδώ κάτω.
Να δω. Το μάτς να. Δεν ακόμα κάτι σαν να. Μπαίνουμε ξανά. Όλα. Είχαμε πάρει για τόσο Diamond. Είχαμε πάρει Diamond. Τώρα πρέπει να περιμένουμε για να μας βγάλει το Joy. Δηλαδή μπορούμε να μπούμε. Και τέλος πάντων πρέπει να περιμένουμε. Όχι! Μπήκα. Μπαίνω. Γιατί δεν μπορώ να μπω. Okay. Αυτά δεν μπορώ. Βγαίνουν. Τα ξαναπαίρνω. Εκεί γίνεται χαμός. Εδώ έχουμε κάτι. Όχι προς το παρόν. Τέλος πάντων. Ωραία, λοιπόν. Αυτό το σχήμα το είχα δει κάπου στο πρόγραμμα που είχα. Τέλειο. Δεν ξέρω ρε. Μπαίνω. Μπήκα. Μπήκα. Πού είναι τα... σε 30 δεύτερα ξεκινάμε. Και πού είναι τα... Δεν κατάλαβα. Πού είναι τώρα τα σεντούκια που θα περιέχουν μέσα διάφορα... Πού είναι... Πού είναι... Εδώ μέσα... Ρε παιδιά, περιμένετε. Δεν πήρα τίποτα. Σκατά. Λοιπόν, τίποτα δεν πήρα. Το μόνο που πήρα είναι ένα χρήσιμο, ένα τέτοιο. Ο άλλος πήρε. Θα με σκοτώσει, μάνα. Θα με σκοτώσει. Και εδώ δεν έχει τίποτα. Έλα, ένα σεντούκι με έξω. Δεν μ' αφήνει να μπω. Ένα σεντούκι θέλω εγώ. Να περιέχει διάφορα. Ναι. Έτσι. Οκ. Την επόμενη φορά μπορούμε να παίξουμε Final Freddy's ή θα παίξουμε Pixel ή και στο επόμενη φορά ξαναπαίξουμε Minecraft Online, έτσι. Απλά τώρα το θέμα μου εμένα είναι ότι πώς θα τους βρω τους άλλους για να σκοτώσουμε, για να τους σκοτώσω τέλος πάντων. Και δεν έπρεπε να απομακρυνθώ πολύ αυτό. 6. Τι 6? Πού μου το δείχνεις το 6? Άκουσα ένα έκρηξη. Άκουσα.
αυτός ήταν κεραυνός, τώρα μου... Πού έχω παγιδευτεί μας τα δέντρα. Έλα τώρα, μα δεν έχω που να βγω, παιδες. Βγήκα. Λοιπόν, ένας είναι κοντά μας. Έλα εδώ, έλα. Έλα εδώ, ρε. 5. Τι μου τα έδωσες αυτά, ρε φίλε. Έλα εδώ, ρε. Κότα. Όχι. Πες, μόλις έτρεχα, μ' ακολούθησε κάποιος. Με σκότωσε με το σπαθί του και μετά έγινε μια έκρηξη σε μένα. Λοιπόν, όχι τι έγινε τώρα έτσι. Πάλι λάγκαρ. Να, ο ήλιος κάνει κύκλους. Μισό να βγω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Πάντως, την επόμενη φορά που θα παίξουμε Minecraft θα έχει περισσότερη δράση, περισσότερο χρόνο, γύρω στα 14 λεπτά αυτή τη φορά, με 15, και θα έχει πολλές φορές που θα μπαίνουμε σε σερβερς τέτοια. Επίσης βρήκα προγράμματα που, πώς να το πω, δηλαδή τα σπαθιά γίνονται λεπτά, γίνονται κάπως αλλιώς. Θα σας το δείξω στο επόμενο επεισόδιο, να καταλάβετε κι εσείς ακριβώς τι λέω. Στο επόμενο επεισόδιο θα παίξουμε Stickman online. Να σας δείξω ποιο είναι. Μισό. Είναι αυτό εδώ. Έχω περάσει κάποια πράγματα, βασικά έχω περάσει αποστολές. Έχω πάει στη δεύτερη πόλη, έχω πάρει μπαζούκα, θα τα δούμε στο επόμενο επεισόδιο όλα αυτά, το στίγμα δηλαδή. Παίζεται multiplayer και αποστολές, ναι, το είπαμε. Τι είναι? Όχι. Αν το πατήσω, τέλος πάντων, διαφημίσεις. Έχω πάρει το ΑΚ12, είναι το τελευταίο επίσης λοιπόν, άλλο να σας δείξω. Βασικά 14 λεπτά πήγε. Τέλος πάντων θα δούμε στο επεισόδιο. Θα παίξουμε αυτό το στόχο. Τέλος πάντων θα σας τα δείξω στο επόμενο επεισόδιο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, οπότε bye.